Γεια σου, Μπομπ. Με βοηθάς να κουβαλήσω τα ψώνια? Κουβάλα τα μόνο σου, ψάρακα. Γεια, Μπομπ. Πάνω στην ώρα ήρθες για να παίξουμε. Πομπο, ανυπομονώ να... Του δίνω! Σπάσε χοντρέλα, δεν σε έχω ανάγκη. Γεια σου, σφουγγαράκι. Θέλω να δουλέψει 17 ώρη βάρδια απόψε. Α, βεβαίως, κύριε Καβούρη. Συγγνώμη, Καβούρη, έχω δουλειά. Εκτός αν πληρώνεις υπερορίες. Υπερορίες? Είμαστε φίλοι. Πάτρικ, ξέρεις ότι η απάντηση είναι ότι εμείς όχι. Τι δουλειά έχουμε άχρηστους σαν τα μούτρα σας, Σφουγγαράκι, θα με βοηθήσει να βάλω αντιλιακή λοσιόν, Δεν σου φτάνει όσοι έβαλες. Αλείψου καλύτερα με βούτυρο. Κάνεις λάθος, κακομοίρη μου. Δεν θα σε έκανα παρέα για όλα τα λεφτά στο στρώμα του Καβούρη.